Η ευεξία και η υγεία είναι δύο βασικά στοιχεία που επηρεάζουν την ποιότητα ζωής μας σε όλες τις πτυχές. Περιλαμβάνουν όχι μόνο τη σωματική μας κατάσταση, αλλά και την ψυχολογική και κοινωνική μας ευημερία. Ο ορισμός της ευεξίας είναι πολυδιάστατος και καλύπτει πολλές πτυχές της ζωής μας, συμπεριλαμβανομένης της διατροφής, της άσκησης, του ύπνου, της ψυχολογικής ευημερίας, των κοινωνικών σχέσεων και πολλών άλλων παραγόντων. Διατροφή και ευεξία. Η διατροφή αποτελεί θεμέλιο λίθο για την καλή μας υγεία και ευεξία. Μια υγιεινή διατροφή περιλαμβάνει την κατανάλωση ισορροπημένων ποσοτήτων όλων των βασικών θρεπτικών συστατικών, όπως πρωτεΐνες, υδατάνθρακες, λιπαρά, βιταμίνες και μέταλλα. Η προτίμηση φρέσκων φρούτων και λαχανικών, η αποφυγή επεξεργασμένων τροφών και η διατήρηση επαρκούς υδροδοτήσεως είναι σημαντικοί παράγοντες για τη διατήρηση της καλής μας φυσικής κατάστασης. Μια διατροφή πλούσια σε φυτικές ίνες βοηθά στη σωστή λειτουργία του πεπτικού συστήματος και στην πρόληψη πολλών χρόνιων ασθενειών, όπως η καρδιαγγειακή νόσος και οι διαβητικές παθήσεις. Επίσης, η ενίσχυση της διατροφής με προβιωτικά και πρεβιωτικά μπορεί να βοηθήσει στην υγεία του εντερικού μικροβιώματος και στην ανοσοποιητική λειτουργία. Φυσική δραστηριότητα και άσκηση. Η τακτική φυσική δραστηριότητα είναι άλλος σημαντικός παράγοντας για την υγεία και την ευεξία. Η άσκηση βοηθά στη διατήρηση του σωματικού βάρους, στην ενίσχυση του μυϊκού τόνου και της αντοχής, καθώς και στη βελτίωση της καρδιοαναπνευστικής λειτουργίας. Επιπλέον, η άσκηση μπορεί να βελτιώσει την ψυχική ευεξία μας, να μειώσει το άγχος και την κατάθλιψη και να βελτιώσει την αίσθηση ευημερίας και αυτοεκτίμησης. Ψυχολογική ευεξία και κοινωνικές σχέσεις. Η ψυχολογική μας ευεξία είναι εξίσου σημαντική με τη φυσική μας υγεία. Η διαχείριση του άγχους και του στρες, η προώθηση θετικών σκέψεων και συναισθημάτων, καθώς και η ανάπτυξη ψυχολογικών αντιστάσεων μπορούν να βελτιώσουν σημαντικά την ποιότητα ζωής μας. Επίσης, οι ισχυρές κοινωνικές σχέσεις και οι θετικές μεταξύ τους διαπροσωπικές σχέσεις συμβάλλουν στην ευημερία και την ψυχολογική μας ευεξία. Υγιεινός ύπνος. Ο ύπνος είναι απαραίτητος για την ανάπτυξη και τη συντήρηση της καλής μας υγείας και ευεξίας. Η επαρκής και ποιοτική ύπνος βοηθά στην αποκατάσταση του οργανισμού μας, στην ανανέωση των κυττάρων και στην αντιμετώπιση της καθημερινής κόπωσης και άγχους. Στρατηγικές συντήρησης ευεξίας. Πέρα από την καθημερινή φροντίδα της διατροφής, της άσκησης και του ύπνου, υπάρχουν πολλές άλλες στρατηγικές που μπορούμε να υιοθετήσουμε για να προωθήσουμε την ευεξία μας. Οι τεχνικές όπως η μεταφορά, η χαλάρωση και η διαχείριση του στρες μπορούν να ενισχύσουν την ανθεκτικότητά μας έναντι των καθημερινών πιέσεων και προκλήσεων. Επίσης, η ενασχόληση με δραστηριότητες που μας ευχαριστούν και μας ενδιαφέρουν, όπως η τέχνη, η μουσική, η ανάγνωση και η κοινωνική δραστηριότητα, μπορούν να βελτιώσουν σημαντικά την ποιότητα ζωής μας. Συμβουλές για υγιή ζωή και ευεξία. Οι προσωπικές συνήθειες και η καθημερινή ρουτίνα μας έχουν μεγάλη επίδραση στην υγεία και ευεξία μας. Επιλέγοντας υγιεινές επιλογές σε κάθε πτυχή της ζωής μας, μπορούμε να διατηρήσουμε έναν υγιή τρόπο ζωής και να βελτιώσουμε την ανθεκτικότητα του οργανισμού μας. Αναλαμβάνοντας την ευθύνη για την υγεία μας και εφαρμόζοντας συστηματικά τις παραπάνω συμβουλές, μπορούμε να απολαμβάνουμε μια ζωή γεμάτη ευεξία και ευτυχία. Αυτός ο οδηγός προσφέρει έναν ενημερωμένο και ολοκληρωμένο άποψη για την ευεξία και την υγεία, παρέχοντας τις απαραίτητες γνώσεις και εργαλεία για να καθοδηγήσει τον αναγνώστη στο να επιτύχει μια ισορροπημένη και υγιή ζωή. Ακολουθώντας τις παραπάνω συμβουλές και εφαρμόζοντας τις στην καθημερινότητά μας, μπορούμε να αναβαθμίσουμε την ποιότητα ζωής μας και να απολαμβάνουμε έναν υγιή και ευτυχισμένο τρόπο ζωής. Κλείνοντας. Στην τελική ανάλυση, η ευεξία και η υγεία είναι καθοριστικές για την καλή μας ζωή. Η ισορροπημένη διατροφή, η τακτική άσκηση, ο ικανοποιητικός ύπνος και η ψυχολογική ευημερία αποτελούν τα θεμέλια ενός υγιούς τρόπου ζωής. Ακολουθώντας τις προαναφερθήσεις συμβουλές και στρατηγικές, μπορούμε να επιτύχουμε τη μέγιστη ευεξία και να απολαμβάνουμε τις ευτυχισμένες στιγμές της ζωής μας με πληρότητα και ικανοποίηση. Αν θέλετε να εμβαθύνετε περισσότερο σε αυτά τα θέματα και να ανακαλύψετε περισσότερες συμβουλές για την υγιή ζωή και την ευεξία, παρακαλώ εγγραφείτε στο κανάλι μας και παρακολουθήστε τα μελλοντικά μας βίντεο. Σας ευχαριστούμε για την παρακολούθηση και ελπίζουμε να σας φανούν χρήσιμες οι πληροφορίες που μοιραζόμαστε.